Υπάρχουν τα κριτήρια Μαρτίου, τα οποία εάν το ΑΠΟΕΛ δεν τα περάσει, είπε όχι δανεισμό. Από τη στιγμή που η ΑΠΟΕΛ παραβίασε πάρα πολλές φορές τους βασικούς όρους συμφωνίας, πρέπει τον Μάιο του 2026 η ποδοσφαιρική ομάδα να επανέλθει στο σωματείο. Ναι, και μπορούμε να αναφερθούμε και ονομαστικά. Μιλάμε για τον Αλεσάντρο και διερωτούμαστε τι γυρεύουν ακόμα αυτοί οι άνθρωποι. Σχεδόν καθημερινό, ο ποδόσφαιρος ο Πετρίδης είναι στον Αρχάγγελο. Τα τηλεοπτικά του 27 λέει είναι όλα ενεχειριασμένα. Ο κόσμος πρέπει να καταλάβει ότι προχωράμε σε επανεκκίνηση για να μπουν από την αρχή καλές γερές βάσεις. Να δημιουργήσει μια οικονομική, να την ονομάσουμε επιτροπή, η οποία να είναι αγαπητή στον κόσμο, να είναι τίμη, να είναι ηθική. Η αισιοδοξία που μου προκάλεσε η παρουσία των εκπροσώπων των οργανωμένων οπαδών μας, του Πανελλήνιου Συνδέσμου Φιλάθλων ΑΠΟΕΛ, στο Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου μας. Αδέρφια αποελίστες, σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast Μόνο ΑΠΟΕΛ. Είμαι ο Γιώργος Πατήχης και μαζί με τον προπονητή αναλυτή Γιώργο Κωνσταντινίδη θα συζητήσουμε για όλα τα θέματα της γαλαζοκίτρινης επικαιρότητας, για όλα τα θέματα που μας απασχολούν. Τα συμπεράσματα μας από τα όσα λέχθηκαν στη Γενική Συνέλευση του Σωματείου. Σχολιάζουμε την ομιλία του Κυριάκου Ζιβανάρη και τα όσα είπε ο Χάρης Φωτίου. Η δυσπιστία των μελών. Πώς προχωράμε στην επόμενη μέρα, η παρουσία της ομάδας στον αγώνα με την ανόρθωση και τα αίτια της ήττας, η κατάκτηση του κυπέλλου ως η μοναδική διέξοδος για την επιστροφή μας στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Γιώργο, χωρίς χρονοτριβή, μπαίνουμε αμέσως στην ουσία της συζήτησής μας, που αφορά κυρίως στα όσα λέχθηκαν στην πολύ σημαντική έκτακτη συνέλευση των μελών του Σωματείου ΑΠΟΕΛ. Λέχθηκαν πάρα πολλά, τα οποία θα προσπαθήσουμε στον χρόνο που έχουμε να αναλύσουμε. Σαν πρώτη τοποθέτηση, κρατώ μετά από όσα άκουσα τις ασήκωτες ευθύνες για όσους γνώριζαν και δεν αντιδρούσαν τόσον καιρό, πράγμα το οποίο προς τιμήν του μπορώ να πω ο Κυριάκος Ζιβανάρης το αναγνώρισε, ότι έπρεπε να παρέμβει νωρίτερα, εξήγησε τους λόγους φυσικά γιατί δεν το έκαμε, όμως τούτον από μόνον του δεν μπορεί να του αποποιήσει τις ευθύνες του και το αναγνώρισε. Κρατώ επίσης κάτι σημαντικό, αν θεωρηθεί ανάληψη ευθύνης, αυτόν που είπε ότι τον Μάιο θα πάμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου να παραιτηθούμε και να προκηρύξουμε νέες εκλογές εις το Σωματείο και οποιοσδήποτε ενδιαφέρεται να αναλάβει ή να ενισχύσει οποιαδήποτε νέα σύνθεση του Συμβουλίου είναι ευπρόσδεκτος. Τούτο είναι μια ανάληψη ευθύνης. Από την άλλη όμως υπάρχουν και δύο αποφθέγματα της ελληνικής γλώσσας, τα οποία λένε ουσιαστικά το πρώτο, μετά από την αναχώρηση από το Ταμείο ουδέν λάθος αναγνωρίζεται, και υπάρχει και το δεύτερο, κάλλιον αργά παρά ποτέ. Λέω ότι έστω και αργά, τουλάχιστον το Σωματείο επήρε τη σωστή απόφαση, πρώτα με την μη έγκριση της περιβόητης συμφωνίας και το δεύτερο ότι επιτέλους έγινε κοινωνός ο κόσμος των προβλημάτων που υπάρχουν με τη Γενική Συνέλευση, η οποία ήταν μια ζωντανή συνέλευση. Ας κρατήσουμε το δεύτερο απόθεγμα που είναι και πιο αισιόδοξο. Στην ομιλία του ο Κυριάκος Ζιβανάρης, πρόεδρος του Σωματείου, αλλά και στη συνέχεια όταν δεχόταν ερωτήσεις από τα μέλη, αναφέρθηκε σε πλάνο πενταετίας που δόθηκε σε πιθανούς επενδυτές σε Κύπρο και εξωτερικό. Επίσης, τόνισε την ανάγκη να βρεθεί φρέσκο χρήμα, όχι από δανεισμό, όπως διευκρίνησε. Ας σταθούμε λίγο πρώτα στην ομιλία και στις τοποθετήσεις του Κυριάκου Ζιβανάρη. Ναι, πρώτα να πούμε ότι η ανάληψη των ευθυνών
που ανέλαβε ο πρόεδρος του Σωματείου και το συμβούλιο του, είχε περιεχόμενο. Και μπορούμε να πούμε ότι ανέφερε στην ομιλία του, μίλησε για την κακοδιαχείριση, η οποία έφερε το σημερινό χρέος που αποκαλύφθηκε και επίσημα στα 43,8 από τον κύριο Φωτίου. Δεύτερον, είπε ότι δεν ορθώσαμε ένα ανάστημα την ώρα που έπρεπε. Τρίτον, είπε ότι αναλαμβάνουμε το μερίδιο της ευθύνης που μας αναλογεί, δεν θέλαμε κατά κάποιον τρόπο με προηγούμενη παρέμβαση μας να το κάνουμε, γιατί πιστεύαμε ότι να δημιουργήσουμε προβλήματα στο σωματείο και στην εταιρεία και στην ομάδα και δεν το κάναμε προηγουμένως. Και παραδέχτηκε ότι ήταν λάθος η επιλογή τούτη. Δεν είχαμε, λέει, επικοινωνία με τον κόσμο και δεν είχαμε και επίβλεψη. Και στέκω στο θέμα επίβλεψης. Και στάθηκε ιδιαίτερο στο θέμα επίβλεψης ο Κυριάκος ο Ζιβανάρης. Όταν λέει επίβλεψη, μιλάει για τη συμφωνία παραχώρησης της ομάδας στην απολευσή και τη σωρία των παραβιάσεων της σχετικής συμφωνίας που μπορούσε εκεί να επέμβει το σωματείο νωρίτερα, γιατί πάρα πολλοί ουσιώδεις όροι οι οποίοι είχαν τεθεί δεν είχαν υλοποιηθεί ή εκπληρωθεί από την ΑΠΟΕΛ FC. Τούτη είναι μια παραδοχή η οποία έγινε από τον Κυριάκο τον Ζιβανάρη και επίσης για να έρθουμε και σε αυτά που λέγαμε εγώ και εσύ Γιώργο χρόνια, εγώ τον τελευταίο χρόνο και προειδοποιούσαμε και δυστυχώς επιβεβαιωθήκαμε με όσα ανέφερε ο Κυριάκος, ο Ζιβανάρης. Μίλησε για οικονομική εξυγίαση, συνέπεια και υπευθυνότητα. Είπε όχι δανεισμό, αυτά που λέγαμε προηγουμένως σε πολλά podcast εμείς. Το χρέος πρέπει να αντιμετωπιστεί, όχι με δανεισμό όμως. Και μιλά για τη διαχείριση. Και μίλησε για την έλλειψη επαγγελματισμού, για την έλλειψη οργάνωσης, για την έλλειψη στρατηγικής, οράματος. Ότι πρέπει να κάνουμε το ΑΠΟΕΛ ένα σύγχρονο οργανισμό, με διαφάνεια, με οργάνωση. Και ότι το σωματείο πρέπει να έχει ενισχυμένο ρόλο για να διασφαλίσουμε το μέλλον του και την επίβλεψη που έλεγα προηγουμένως. Όλα τούτα, εν τούτα που ήταν οι παραλήψεις που δημιούργησαν την κατάσταση. Και όσοι πραγματικά δεν μίλησαν όλα τα χρόνια, σήμερα πρέπει να νιώθουν τύψεις με τη συνείδηση τους και συνένοχοι. Γιατί βλέπαμε όλοι που οδηγεί το καράβι που λέγεται ΑΠΟΕΛ. Δυστυχώς όμως δεν είχαμε σωστές αντιδράσεις και φτάσαμε το ΑΠΟΕΛ αυτή τη στιγμή να είναι στο χείλος του κρεμμού. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω τον χορηγό μας Σοφρονίου Electronics και να δούμε ένα μικρό βίντεο. Σοφρονίου Electronics, αντιπρόσωποι των κλιματιστικών μύτια. Κλιματιστικά μύτια, πρώτα σε πωλήσεις παγκοσμίως, πρώτα και στην Κύπρο με το εκπληκτικό ποσοστό του 53%. Κλιματιστικά μύτια. Το πλάνο σωτηρίας, όπως παρουσιάστηκε, έδωσε η διοίκηση του Σωματείου τρεις, όχι επιλογές, τρεις κατευθύνσεις που μπορούν να ακολουθηθούν. Η μία βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στην δημιουργία μιας νέας εταιρείας, Ναι. η οποία θα λειτουργήσει από ό,τι αντιλαμβάνομαι με την παράλληλα με την υφιστάμενη εταιρεία. Το ψάξαμε λίγο και φαίνεται ότι είναι αρκετά δύσκολο να διαλυθεί, να κλείσει η υφιστάμενη εταιρεία, αλλά δεν είναι καθόλου ανέφικτο να δημιουργηθεί μια νέα εταιρεία. Έδωσε το σωματείο, αναφέρθηκε σε τρεις λύσεις και προτάσεις. Και είπε ότι υπάρχουν και τα θετικά και τα αρνητικά της κάθε περίπτωσης ξεχωριστά. Ναι. Η μία ήταν να επανέλθει η ομάδα στο σωματείο, η άλλη να δημιουργηθεί μια νέα εταιρεία εφόσον φυσικά βρεθούν τα αναγκαία κεφάλαια, και η άλλη είναι να συνεχίσει η ΑΠΟΕΛ FC, που παρεμπιπτόντως να πούμε ότι η διαχείριση τελειώνει τον Μάιο του 2027, έτσι, της ποδοσφαιρικής ομάδας. Τώρα, εγώ να σου πω την προσωπική μου την απόψη, την οποία συζητήσαμε από κάθε επανάληψη. Παρά το γεγονός ότι
και πρέπει να το λάβουμε υπόψη και προς την κατεύθυνση είμαστε όλοι θετικοί και θέλουμε να βοηθήσουμε και καλούμε και τον κόσμο όσο μπορεί να βοηθήσει, γιατί υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Υπάρχουν τα κριτήρια Μαρτίου, τα οποία εάν το ΑΠΟΕΛ δεν τα περάσει, αντιλαμβάνεστε και τους κινδύνους. Και είναι πάρα πολλά σημαντικό. Αν δεν υπήρχαν τα κριτήρια Μαρτίου, ίσως θα τοποθετούμουν σήμερα ακόμη πιο καυστικά και ακόμα πιο επικριτικά. Όμως, επειδή είναι τα κριτήρια Μαρτίου και το κόστος της ποδοσφαιρικής ομάδας ήταν τεράστιο, αν δεν τα περάσουμε, πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Και γι' αυτό και ο Κυριάκος Ζιβάνας εκάλεσε σε ενότητα και να στηρίξουμε την προσπάθεια για να περάσουμε τα κριτήρια. Όμως, η ουσία για μένα όλοι είναι η εξής. Και είναι προσωπική μου άποψη, την εκατέθεσα επανειλημμένος. Για μένα, η ποδοσφαιρική ομάδα τον Μάιο του 2026 πρέπει να επανέλθει στο σωματείο. Δεύτερο, νομικά το ψάξαμε και είναι κάτι εφικτό, απόλυτα εφικτό. Βεβαίως είναι απόλυτα εφικτό. Μετά, από τη στιγμή που η ΑΠΟΕΛ παραβιάσει πάρα πολλές φορές τους βασικούς όρους συμφωνίας που έχει κάνει με το Σωματείο για τη διαχείριση του ποδοσφαιρικού τμήματος. Ακριβώς. Δεν πρέπει να περιμένουμε στον Μάιο του 2027, δεν εξυπηρετεί κανένα σκοπό, πιστεύω. Πρέπει τον Μάιο του 2026 η ποδοσφαιρική ομάδα να επανέλθει στο Σωματείο. Δεύτερο, εάν βρεθούν νέα κεφάλαια ή ενδιαφερόμενοι επενδυτές, τότε θα είναι εφικτή και η δημιουργία της νέας ποδοσφαιρικής εταιρείας που να αναλάβει το ποδοσφαιρικό τμήμα. Μέχρι τότε θα μπορεί το Σωματείο να το διαχειρίζεται αφού πάει στα χέρια του. Και το τρίτο, πολλά κρίσιμο, δεν διαλύεται η ΑΠΟΕΛ. Απλώς πιάνεις την ποδοσφαιρική ομάδα από την ΑΠΟΕΛ, η οποία ανήκει στο Σωματείο, και είτε τη διαχειρίζεσαι εσύ ή κάνεις μια νέα εταιρεία. Και είναι που θέλω να πω και μια πρόταση τούτη, η οποία νομίζω να βοηθήσει και στο θέμα των κριτηρίων και να το περάσουμε. Γιώργο, επειδή είπες κάτι πολύ σημαντικό και επειδή συμφωνώ μαζί σου, θέλω να το αναπτύξουμε λίγο, να αναπτύξεις το κομμάτι γιατί πρέπει να οδηγηθούμε στον τερματισμό της συμφωνίας με την ΑΠΟΕΛ το Μάιο αυτό και όχι το τέλος του 2027 που ολοκληρώνεται η συνεργασία. Παρά το γεγονός ότι διάφοροι ισχυρίζονται ότι πρέπει η ΑΠΟΕΛ να συνεχίσει την πορεία της κλπ. Για τους λόγους που εξήγησα και σε προηγούμενες εκπομπές, επαναλαμβάνω και σήμερα. Για μένα η ΑΠΟΕΛ είναι μια θνησιγενής εταιρεία. Δεν μπορεί να συνεχίσει τον ρόλο που είχε τα προηγούμενα χρόνια. Ένα μεγάλο αποτρεπτικό στοιχείο έχει φτωχεύσει. Είναι το γεγονός ότι, Γιώργο, είναι πολύ δύσκολο με την κατάσταση που δημιουργήθηκε στο ΑΠΟΕΛ, με τη διχόνοια, με τα προβλήματα που είχαμε τα χρόνια όλα και ιδιαίτερα τον τελευταίο χρόνο, να επέλθει η Ομόνοια με την πραγματική έννοια της Ομόνοιας και να έρθει ο κόσμος αρρωγός να βοηθήσει με κεφάλαια και να στηρίξει την προσπάθεια. Ένα πράγμα που μπορώ να σκεφτώ και μια πρόταση που μπορεί ίσως να βοηθήσει και ας τη σκεφτεί το Σωματείο είναι να δημιουργήσει μια οικονομική, να την ονομάσουμε επιτροπή, με εμπλουτισμό και άλλων παραγόντων, αποδεκτών πουλών το φάσμα των αποελιστών, πρώην παράγοντες του Σωματείου, της εταιρείας κλπ. Οι οποίοι να είναι αγαπητοί στον κόσμο, να είναι τίμοι, να είναι ηθικοί, δηλαδή χωρίς να λέω να αφήνω οποιαδήποτε μορφή για κανέναν έτσι, απλώς το λέω για να τονίσω την ανάγκη, εφόσον γίνει τούτη η Οικονομική Επιτροπή και απευθυνθεί στον κόσμο, τα λεφτά τα οποία να μαζευτούν θα τα διαχειρίζεται τούτη η Επιτροπή, η οποία να γίνει από το Σωματείο και σε συνέχεια, σε συνεργασία με την εταιρεία, τα τρέχοντα, τα επίγοντα, τα κριτήρια να μπορέσει να τα υλοποιήσει. Διαφορετικά, μου φαίνεται εξαιρετικά δύσκολο υπό τις παρούσες συνθήκες και από μόνος του ο κόσμος να λύσει το πρόβλημα και να έρθει ο κόσμος να δώσει λεφτά. Ναι, δεν είναι και εύκολο και στο σημείο αυτό να πούμε ότι όπως λέχθηκε στην συνέλευση του Σωματείου, οι οφειλές μέχρι το τέλος του χρόνου είναι στα 6,1 εκατομμύρια ευρώ. Από το ποσό αυτό μόνο 2 εκατομμύρια έχουν καταφέρει μέχρι τώρα οι διοικούντες να μαζέψουν. Άρα και το μεγαλύτερο κομμάτι είναι από την
από τα χρήματα που έδωσε η Φερεσβάρος για τη μεταγραφή του κόρπου, την απόκτηση του Άρα, κόρπου, την άρα ομάδα μας. έρχεσαι να προσθέσεις ότι υπολείπονται ακόμη περίπου 4 εκατομμύρια ευρώ για να βγει χρονιά. Ένας λογικά σκεπτόμενος και βιώνοντας την κατάσταση που επικρατεί στο ΑΠΟΕΛ, πόσο εύκολο είναι ακόμα και με τη μεγαλύτερη συμμετοχή του κόσμου να μαζευτεί το μεγάλο, το τεράστιο το ποσό για να μην έχουμε προβλήματα με τα κριτήρια. Είναι τεράστιο το ποσό. Ο κόσμος από μόνος του, όσο και να θέλει να βοηθήσει, δεν μπορεί να το κάνει, να λύσει ολοκληρωτικά το πρόβλημα. Άρα πρέπει να έρθουν επώνυμοι αποελίστες οι οποίοι έχουν και την οικονομική δυνατότητα να βοηθήσουν. Αλλά θα το κάνουν ή να θεωρήσουν ότι στηρίζω μια εταιρεία η οποία έχει πτωχεύσει, που δεν έχει μέλλον, άρα προτιμώ τα μεγάλα μου τα κεφάλαια, θα τα δώσω τη βοήθεια, να τη δώσω κάπου αλλού, που να με βγάλει σιγά σιγά από τα διέξοδα. Αυτό είναι το μεγάλο του ερώτημα, αυτό βασανίζει τον κόσμο. Και όσοι δεν το καταλαβαίνουν το πράγμα, εθελοτυφλούν. Εάν δεν επέλθει απόλυτη εμπιστοσύνη και διαφάνεια, δυστυχώς δεν θα βγουν τα προβλήματα. Και θέλει πάρα πολύ υπομονή που τους αποελίστες, γιατί είναι να πάρει καιρό το πράγμα να βγούμε. Εγώ προσωπικά, μιλώ σου Γιώργο, έχω κάνει έτσι τις σκέψεις μου και μπορώ να σου πω ότι ξεκίνησα να βάλω τον εαυτό μου στην επόμενη μέρα και πώς θα είναι η επόμενη μέρα στο ΑΠΟΕΛ και τις δυσκολίες που να περάσουμε και να ανεχτώ δυστυχώς με μεγάλη λύπη τη νέα κατάσταση πραγμάτων στο ΑΠΟΕΛ. Ο Χάρης Φωτίου είναι και αντιπρόεδρος στο Σωματείο ΑΠΟΕΛ και ο οικονομικός αιμοδότης της καλαθοσφαιρικής μας ομάδας. Ναι. Αυτός κρατάει οικονομικά το καλαθοσφαιρικό τμήμα, το οποίο τελευταία σημείωσε μια σειρά από νίκες. Εν πάση περιπτώσει είπε ότι η παρουσία του ήταν για να δηλώσει την ανάγκη να ενώσουμε δυνάμεις όλοι οι αποελίστες για τον κοινό στόχο, να σώσουμε τον ΑΠΟΕΛ μας, αλλά ξεκαθάρισε ότι δεν μπορεί να δώσει ο ίδιος την οικονομική λύση. Δεν αποτελώ, είπε, την οικονομική λύση. Απλά θα κάνει ό,τι μπορεί από την δική του την πλευρά για να βοηθήσει και να συμβάλλει, εφόσον όμως υπάρξει η ανταπόκριση του κόσμου. Και ακολούθησε αυτής της τοποθέτησης εκφράστηκε από πάρα πολλά μέλη και με πολύ έντονο τρόπο μάλιστα, ιδιαίτερα προς το τέλος της συνέλευσης, η δυσπιστία προς την απερχόμενη ηγεσία, αλλά και γενικότερα με την εταιρεία ΑΠΟΕΛ FC και τον τρόπο που λειτουργούσε. Με κακοδιαχείριση, με έλλειψη καλής οργάνωσης και με πολλά άλλα αρνητικά. Για μένα, Γιώργο, είναι απόλυτα κατανοητή η στάση του κόσμου. Δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα πάρα πολύ σοβαρό. Οι διαστάσεις του είναι πάρα πολύ επικίνδυνες για την βιωσιμότητά μας. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι τα βασικά στελέχη εκείνης της κατάστασης θα μπορέσουν να δώσουν τώρα τις λύσεις. Ούτε μπορώ να πιστώσω με καλές προθέσεις. Τον Χάρη το Φωτίου τον γνωρίζω για πάρα πολλά χρόνια, από τότε που ασχολείται με τα διοικητικά μας πράγματα, και ναι, τον πιστώνω με αγάπη προς το ΑΠΟΕΛ μας και τον πιστώνω και τώρα ότι είναι ειλικρινής στην προσπάθεια του, αλλά θα πρέπει να λάβει υπόψη του σοβαρά και πώς σκέφτεται ο κόσμος μας και το πώς λειτουργεί. Ακριβώς αυτό θα έλεγα και εγώ. Δεν είναι το τι λέω εγώ ή εσύ για το Χάρη του Φωτίου. Και εγώ επί του προσωπικού των άνθρωπων το σέβομαι. Είναι ένας αγνός αποελίστας με τα λάθη του και τα καλά του
Τούτο δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας, όπως και άλλα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας. Τούτο είναι δεδομένο. Δεν μιλούμε πάντα και κρίνουμε πολιτικές των προσώπων, αλλά του συνόλου. Λοιπόν, υπόθηκε και πώς θα έρθει να εξαλειφθεί τούτη η δυσπιστία που είπες. Είπε ο Κυριακός ο Ζιβανάρης στη απολογισμό εκεί, στην ομιλία του, ότι για το θέμα με τους Βραζιλιάνους επενδυτές δεχτήκαμε, λέει, πίεση για να υπογράψουμε μια συμφωνία η οποία ήταν ετεροβαρής για την ομάδα, για το σωματείο. Ήταν μια πρόταση απαράδεκτη. Περίπου, δεν διαβάζω ακριβώς τι είπε, είπε ότι τούτη η πρόταση που ήρθαν να μας δώσουν για να υπογράψουμε και μας επίεζαν με διάφορους τρόπους να την υπογράψουμε ήταν απαράδεκτη. Μάλιστα μίλησε για κόστος δανεισμού, για προστήματα, για εκχώρηση μελλοντικών εσόδων, για αδιαφανείς όρους που θα έβαζαν, λέει, σε κίνδυνο τη βιωσιμότητα. Δεν διασφαλιζόταν η βιωσιμότητα του ΑΠΟΕΛ. Τούτα ποιος τα λέει, ο Κυριακός Ζιβανάρης, ο πρόεδρος του ΑΠΟΕΛ. Δεν λέμε τα εμείς τώρα. Τούτα λέμε τα εμείς συνέχεια φυσικά. Λοιπόν, και λέει, απορρίψαμε τη συγκεκριμένη πρόταση και όχι την επένδυση από οποιοδήποτε. Έρχομαι τώρα για να έρθουμε ξανά και να συζητούμε τούτα που λέμε πάντα. Εκείνη η πρόταση ήταν ξεπούλημα, Γιώργο. Ωραία. Ήταν ωραία. Άκρος ήταν ξεπούλημα. Όμως, η δυσπιστία που είπες προηγουμένως ότι υπάρχει για να εξαλειφθεί, πώς θα εξαλειφθεί όταν τούτη την πρόταση ποιος την έφερε, ήρθε από τον ουρανό, είχε κάποιους μεσάζοντες, οι οποίοι είναι στον Αρχάγγελο ακόμα. Έτσι. Τούτοι άνθρωποι που ήταν να φέρουν τη συμφωνία, όπως την περίγραψε και ο Κυριακός ο Ζιβανάρης δαμέ, ουσιαστικά να ξεγελούσαν τον κόσμο και το σωματείο και την ομάδα. Με τούτες όλες τις προδιαγραφές της συμφωνίας, έχουμε τους σήμερα εμπιστοσύνη να είναι ακόμα στον Αρχάγγελο και τούτοι άνθρωποι να συμμετέχουν ακόμα στα της ομάδας και στα της εταιρείας. Και θέλουμε η δυσπιστία του κόσμου να φύγει. Ναι, και μπορούμε να αναφερθούμε και ονομαστικά. Μιλάμε για τον Αλεσάντρο, ένα μάνατζερ ο οποίος συνεργάζεται τα τελευταία 6-7 χρόνια με τον ΑΠΟΕΛ μας. Έχει γραφείο, από ό,τι μάθαμε τελευταία, στον Αρχάγγελο, στις προπονητικές εγκαταστάσεις. Και είναι αυτός που έφερε τον Φερνάντο Αλμίδα και δημιούργησε το αφήγημα αρχικά με τους Βραζιλιάνους. Με τη δική του συμβολή χτίστηκε όλο αυτό το πράγμα που στο τέλος ήταν μια κοροϊδία. Δεν υπήρχαν Βραζιλιάνοι. Εσύ πιστεύεις ότι υπήρχαν Βραζιλιάνοι F8? Επενδυτές ξεκάθαρα δεν υπήρχαν. Φάνηκε στην πορεία αν υπήρχαν και αν δεν υπήρχαν. Ναι, το είπαμε και δεν θα κουραστούμε να το επαναλαμβάνουμε ότι ήταν μια εντελώς ψεύτικη κατάσταση. Αντιλαμβάνεστε τι επέρασε ο κόσμος του ΑΠΟΕΛ τον τελευταίο χρόνο, Γιώργο? Αντιλαμβανόμαστε? Και διερωτούμαστε τι γυρεύουν ακόμα αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή, τι μπορώ να περιμένω καλό από τον Αλεσάντρο ή ακόμα και από τον Φερνάντο Αλμίδα, που ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος... Τώρα να έρθουμε σιγά σιγά να πάρουμε το θέμα στο χάρη του Φωτίου. Από τη στιγμή που ανέλαβες πρόεδρος της εταιρείας, είπαμε και στο προηγούμενο podcast ή στο προπροηγούμενο μάλλον, όλα στο φως, κύριε Χάρη Φωτίου. Για να κερδίσεις την εμπιστοσύνη του κόσμου, πρέπει να βγεις και αναμένουμε ότι να βγει τις επόμενες μέρες σε δημοσιογραφική ή άλλος πώς, να ενημερώσει τον κόσμο. Και όταν λέμε όλα στο φως, να πει αλήθειες του κόσμου για να κερδίσει την εμπιστοσύνη του κόσμου και ότι κάτι άλλαξε. Περιμένουμε τη συνέντευξη τύπου που υποσχέθηκε ότι θα δώσει. Ναι. Πρέπει να την κάνει το συντομότερο δυνατό. Ναι. Διότι στην περιραίουσα ακόμα ο Χάρης ο Φωτίου, ναι, καλές οι επαφές. Καλά τα τηλεφωνήματα σε πρώην παράγοντες. Καλή η θετική του άβρα. Αλλά για να έρθουμε στο αποτέλεσμα πρέπει να γίνουν πράξεις. Και πώς θα γίνουν πράξεις? Πρέπει να αναλάβει τις δικές του ευθύνες και να πει ότι εγώ είμαι ο Χάρης ο Φωτίου, εγώ ηγούμαι της εταιρείας τώρα, θα κάνω τα πράγματα όπως εγώ τα θέλω, έτσι, θα οδηγήσω τις καταστάσεις εκεί που στο σωστό δρόμο κατά την άποψή μου που θα κάνω ΑΒ ενέργειες και να βγει να μιλήσει στον κόσμο και να πει τα πράγματα με το όνομα τους. Είπε μόνο για το χρέος, έναν κομμάτι το οποίο θες
το 43,8, το οποίο συζητούσαμε πόσα είναι κλπ. Τουλάχιστον έχουμε μια βάση να συζητούμε περί τίνος πρόκειται για το χρέος. Λοιπόν, είπε κάτι άλλο. Είπε ότι που βγήκε έξω τα τηλεοπτικά του 27, λέει, είναι όλα ενεχειριασμένα. Σκεφτείτε τώρα το 27, Γιώργο, και σε ρωτώ, πες μου πόσα θα είναι τα συνολικά έσοδα του ΑΠΟΕΛ το 27. Κάθε χρόνο είναι κοντά στα 6,5, αλλά το 50% είναι τα 3, τα 200-300 από τη Cable, η ετήσια ασυνδρομή της Cable. Τα έσοδα του ΑΠΟΕΛ το 27 πόσα θα είναι? Τα μισά από Ωραία. αυτά που... Να πούμε για σκοπούς συζήτησης 3. Ναι, άντε να 3,5 με κάποιους χορηγούς. Ναι. Αν έχουμε και αύξηση των διαρκείας. Αύξηση των διαρκείας, ναι. Ωραία. Εάν έχω 3 και 3,5 εκατομμύρια έσοδα το 27, σκεφτείτε τι προϋπολογισμό πρέπει να κάνω για να μπορώ να δίνω τις δόσεις στον εύφορο φορολογίας και στις κοινωνικές ασφαλίσεις που συμποσούμε ένα περίπου 300.000 ευρώ το μήνα. Κατά τις δικές μου πληροφορίες. Δεν ξέρω. Ας μας πει, μες στη διαφάνεια που λέμε προηγουμένως, ας μας ενημερώσει ο κύριος Φωτίου πόσα είναι η μηνιαία δόση του ΑΠΟΕΛ για να ξέρουμε και πού στεκόμαστε. Εάν για σκοπούς συζήτησης εν τούτα τα ποσά, σημαίνει επί 12, σημαίνει θέλουμε 3 εκατομμύρια μόνο για το χρέος. Εάν είναι τα έσοδα σε 3,5 εκατομμύρια, πες μου με ποιον μπάτζετ θα κατεβείς να παίξεις. Και τούτον εγκίνητρο για άλλους να έρθουν μέσα να βοηθήσουν. Ναι, είναι σοβαρή προβληματισμή. Και εμένα χρέος 44 εκατομμύρια. Στο σημείο αυτό, να ζητήσω από τους φίλους μας να εγγραφούν μέλη του καναλιού μας μόνο ΑΠΟΕΛ. Είναι πολύ σημαντικό για μας. Δεν είναι διαπιστώσεις. Είμαι πόνο ψυχής που τα λέμε. Ελέαμε τα τόσων καιρών. Δυστυχώς κάποιοι δεν τα πρόλαβαν τα πράγματα όταν το χρέος ήταν πολλά πιο λίγο, το οποίο θα ήταν διαχειρίσιμο. Και αν ήταν διαχειρίσιμο το χρέος, επειδή το ΑΠΟΕΛ είναι μεγάλο σωματείο, μεγάλη ιστορία, θα μπορούσε πιο εύκολα να έρθει και ένας επενδυτής ή και δύο να το έβρουν. Τώρα τα πράγματα δυσκολεύουν. Δεν θέλω να είμαι απεσιόδοξο και να πω ότι δεν θα βρεθεί λύση. Ναι, οφείλουμε να βρούμε λύση. Το ΑΠΟΕΛ διανύει των 100 χρόνων της ιστορίας του και πρέπει να βρεθεί λύσεις. Αλλά τις λύσεις, ποιοι θα τις έβρουν? Τούτοι που δημιουργήσαν τα προβλήματα. Είπαμε το επανειλημμένος. Τούτοι που δημιούργησαν τα προβλήματα δεν μπορούν να βρουν λύσεις. Όσο καλή διάθεση και να έχουν, γιατί έναν απλό πράγμα δεν τους εμπιστεύεται ο κόσμος. Ακριβώς, Γιώργο, και εγώ θα σε διακόψω για να πω στο σημείο αυτό την αναφορά του Χάρη Φωτίου στην σχέση του τη σημερινή με τον πρόδρομο Πετρίδη. Είπε ότι είναι καθαρά ενημερωτική, αλλά δεν το δεχόμαστε ούτε αυτό. Μάλιστα, μαθαίνουμε ότι σχεδόν καθημερινό ο πρόδρομος Πετρίδης είναι στον Αρχάγγελο. Γιατί λέχθηκε και αυτό και μάλιστα στη συνέλευση από ένα μέλος, χωρίς να διαψευστεί. Και ότι του μεταφέρει ο πρόδρομος ο Πετρίδης, μεταφέρει του Χάρη του Φωτίου τα δεδομένα για να γνωρίζει. Εγώ τώρα είμαι ο πρόεδρος της εταιρείας και δεν έχω άμεση πρόσβαση στα λογιστήρια ή στους οικονομικούς μου διευθυντές για να έχω καθαρή εικόνα του τι γίνεται και περιμένω από κάποιον άλλο να μου τα δίνει. Όχι από κάποιον άλλο. Από τον πρόεδρο του Πετρίδη, ο οποίος ευθύνεται για τη δημιουργία αυτού του τεράστιου χρέους. Άκουσες και την άλλη δήλωση ότι δεν εξέλιπε το θέμα των Βραζιλιάνων επενδυτών και με άνω τελεία. Σχολιές μου το. Δεν μου άρεσε καθόλου αυτή η αναφορά για τους λόγους που εξηγήσαμε πριν από μερικά λεπτά. Ότι εκείνη η πρόταση ήταν άνω ποτάμων, ήταν εντελώς... Πώς την κρατούν ακόμα στο προσκήνιο τέτοια πρόταση που ο ίδιος ο Κυριάκος ο Ζιβανάρης είπε ότι πρόκειται περί καταστροφικού δανεισμού. Πώς και είπε για τούτους συγκεκριμένους την προσπάθεια που έγινε για να ξεγελάσουν ουσιαστικά με το περιεχόμενο της πρότασης. Και κάποιοι συντηρούν ακόμα ότι με άνω τελεία τούτοι οι Βραζιλιάνοι επενδυτές. Τώρα να έλεγαν ότι ψάχνουμε νέα πρόταση, νέους επενδυτές, το καταλαβαίνω. Αλλά για τούτους τους συγκεκριμένους με άνω τελεία. Η συγκεκριμένη αναφορά με προβλημάτισε, Γιώργο. Δεν περιμέναμε τίποτε αφού στην αρχή ξεκαθαρίζεις με τον πιο σαφή τρόπο
ότι εκείνη η συγκεκριμένη πρόταση ήταν πάρα πολύ επικίνδυνη και δεν ήταν στην ουσία σοβαρή. Πώς έρχεσαι μετά να λέεις ότι βάζω άνω τελεία σε εκείνη την πρόταση? Γιώργο, εμένα κάτι που μου έκανε επίσης εντύπωση ήταν η αναφορά του Χάρη του Φωτίου στη Γενική Συνέλευση του Σωματείου, που είπε ότι εμένα μάλλον δεν με διόρισε ή δεν με πρότεινε το Σωματείο για να αναλάβω την προεδρία της ΑΠΟΕΛ-FC. Εγώ θεωρούσα ότι έτσι έγινε. Δηλαδή ήταν έναν πρόσωπο κοινής αποδοχής. Και για να έρθουν και λίγο στο Χάρη του Φωτίου, το ότι είπε στη Γενική Συνέλευση, Γιώργο, είπε ότι δεν άλλαξε ο Μανολιός και έβαλε τα ρούχα του αλλιώς, όπως του γράφτηκε με κάποια ανάρτηση. Θα γίνουν 4 διαφορετικά πράγματα και θα ανακοινωθούν. Στόχος μου είναι να σώσουμε το ΑΠΟΕΛ. Μετά, αν θέλετε, αποδώστε ευθύνες και σταυρώστε μας. Θα είμαι έτοιμος μετά να αναλάβω τις ευθύνες μας. Εντάξει, κατανοώ την προσπάθεια του ανθρώπου, ανέλαβε ένα μεγάλο φορτίο, έτσι, για να είμαστε δίκαιοι με τις δικές τους τεράστιες ευθύνες και των υπολείπων, εξαιρουμένου του πρόδρομου Πετρίδη, που το είπαμε κατά επανάληψη. Τώρα κάνουν τον μεγάλο μας αγώνα για τα κριτήρια του Μαρτίου. Το πώς θα μπορέσουμε να τα ξεπεράσουμε, έδαμε το μεγάλο του αγκάθι. Αφού ξεπεραστούν τούτα, να έχουμε πάρα πολύ χρόνο να δούμε ξανά και την επόμενη ημέρα. Ο Χάρης Φωτίου είπε ότι χρειάζεται ένα ποσό, μου έκανε εντύπωση γι' αυτό το θυμάμαι, το κράτησα, 14 εκατομμυρίων για την επόμενη. Μέχρι και την επόμενη. Ναι. Συμπεριλαμβανομένες και τις επόμενες. Ναι, για την επόμενη και για την επόμενη αγωνιστική περίοδο. Μεγάλων ποσών. Όποια και να είναι η συνδρομή του κόσμου, πρέπει να βρεθούν και άλλοι πόροι προκειμένου να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε ένα τέτοιο ποσό. Είναι τραγικά τα διέξοδα, Γιώργο, και που μας οδήγησαν αυτοί, πραγματικά, με το τεράστιο το χρέος, πώς μπορούμε να αντεπεξέλθουμε και ο κόσμος θα βοηθήσει. Όσο μπορεί, ο καθένας μας θα βοηθήσει. Στο μέτρο του δυνατού οικονομικά, ό,τι μπορεί ο καθένας θα το κάνει. Το ουσιαστικό είναι να βρεθούν επενδυτές και εύποροι αποελίστες που να συνδράμουν με μεγάλα ποσά. Διαφορετικά, τα νούμερα που ανέφερες, δεν μπορεί κανένας, ούλη Κύπρος, να βοηθήσει, δεν μπορεί να τα μαζέψει. Είναι πάρα πολλά δύσκολο. Επειδή είναι τα χρονοδιαγράμματα πολλά πιεστικά, δεν ξέρω πώς θα αντεπεξέλθει, πραγματικά. Ο κόσμος, Γιώργο, επειδή αναφέρθηκε σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο για το μέλλον του ΑΠΟΕΛ μας, ο κόσμος θα ανταποκριθεί με μεγαλοψυχία όταν αντιληφθεί ότι του λένε οι διοικούντες την αλήθεια. Όταν του δώσουν όλα τα πραγματικά δεδομένα. Στο μέτρο μου μπορεί φυσικά, Γιώργο. Ο κόσμος από μόνος του δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματα, τα τεράστια τα ποσά που μιλήσαμε προηγουμένως. Θα βοηθήσει. Εν το μέτρο του δυνατού ο καθένας. Στους δύσκολους καιρούς που περνά ο καθένας κλπ. Όμως, πώς μπορεί να τα λύσουν όλα τα προβλήματα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, αν δεν ξεβρεθούν τουλάχιστον 3, 4, 5 εκατομμύρια άμεσα? Και διερωτούμε από πού είναι να προέλθει πραγματικά. Ναι, θέλω να συνεχίσω λίγο σε αυτό το μοτίβο. Ο κόσμος πρέπει να καταλάβει ότι προχωράμε σε επανεκκίνηση για να μπουν από την αρχή καλές γερές βάσεις σε οργανωτικό επίπεδο, σε διοικητικό επίπεδο, σε αγωνιστικό επίπεδο, προκειμένου όλα αυτά να φέρουν την αναγέννηση. Εκεί πιστεύω ότι θα συντελεστεί ένα θαύμα, χωρίς εισαγωγικά, από τον κόσμο μας. Αλλά πρώτα πρέπει να υπάρξει απόλυτη ειλικρίνεια και διαφάνεια. Το ζητάει ο κόσμος, το απαιτεί ο κόσμος το ΑΠΟΕΛ. Αυτό που είπε ο Κυριάκος Ζιβανάρης στη συνέλευση. Πρέπει να γίνει το ΑΠΟΕΛ ένας σύγχρονος οργανισμός με ό,τι αυτό εξυπακούει. Και τι εξυπακούει? Αν δούμε για την αναδόμηση της ομάδας, για το τεχνικό, το επιτελείο, εννοώ το scouting team, να δούμε ξανά το θέμα των ακαδημιών μας, να δούμε πώς είμαστε
σε σχέση με τους άλλους ανταγωνιστές μας. Πού υστερούμε, να τα διορθώσουμε. Όλα τούτα φυσικά χρειάζονται καλή δουλειά, καλή οργάνωση, χρειάζονται και λεφτά. Και με τα πλαίσια τα οικονομικά που να κινηθούμε, αντιλαμβάνεστε τώρα όταν έχουμε να ανταγωνιστούμε τούντες ομάδες με τούντους τεράστιους προπολογισμούς, πρέπει ο καθένας μας πλέον, και σαν αποελίστες, εκτός αν φωτίσει ο Θεός κανέναν εκατομμυριούχων αποελίσταν και πει έτσι να κάνει για τα 100 χρόνια του ΑΠΟΕΛ ένα δώρο στο ΑΠΟΕΛ και να μας βγάλει όλους που δουν τα άχη καθημερινά που έχουμε, να έρθει να αναλάβει το ΑΠΟΕΛ, έτσι, και να του στήσουμε και αν 30 και να με πόξω από το σωματείο. Σε έτσι η κατάσταση που μας έφτασε. Πρέπει να οπλιστούμε όλοι οι αποελίστες με δύναμη, με πολλή υπομονή. Και πολλοί φίλοι ρωτούν το έφερε ο πρόδρομος, βρεθήκαν οι λύσεις. Αν ήταν έτσι εύκολα, με 44 εκατομμύρια χρέη και σε διάστημα 20 ημερών να βρεθούν λύσεις, θα ήταν άλλο Παπαευαγγέλιο. Δεν είναι έτσι τα θέματα όμως. Και δεν μπορούν τούτοι που δημιούργησαν τα προβλήματα να έχουν απέτηση για να μπουν τα εκατομμύρια που απαιτούνται σε 20 μέρες για προβλήματα τα οποία τούτοι δημιούργησαν. Λοιπόν, άλλοι μπορεί να θέλουν να έρθουν, αλλά υπό άλλες συνθήκες και υπό πιο υγιεινή κατάσταση. Αυτό πρέπει να το περάσουμε σαν μήνυμα σε όλους, να το καταλάβω. Ναι, δεν έχουμε άλλη επιλογή, Γιώργο. Πρέπει ο ΑΠΟΕΛ μας να νοικοκυρευτεί. Πρέπει να είμαστε εγκρατείς στα οικονομικά ζητήματα, ναι, και με πολλή δουλειά και καλή οργάνωση να ξαναχτίσουμε. Γιατί φτάσαμε μπάτον και οφείλουμε να το παραδεχτούμε. Και να κλείσουμε ίσως το κεφάλαιο τούτον και να πάμε και λίγο, Γιώργο, στο αγωνιστικό το κομμάτι, να πούμε ότι δεν είναι ευχή που κάνουμε, ούτε προσευχή, γιατί ούτε με τις ευχολόγια, ούτε με τις προσευχές να λύσουν τα προβλήματα μας. Είναι οι άνθρωποι που να λύσουν τα προβλήματα. Και εύχομαι να βρεθούν τούτοι οι άνθρωποι με τη σοφία τους να πάρουν τις σωστές αποφάσεις για να βγάλουν το ΑΠΟΕΛ που τα διέξοδα, έστω και προσωρινά, και τα επόμενα χρόνια είναι δύσκολα. Θα είναι δύσκολα για τον καθένα μας. Δυστυχώς είναι μια πραγματικότητα την οποία πρέπει να παραδεχτούμε. Και πρέπει να μάθουμε να ζούμε με τα προβλήματα που να έχουμε τα επόμενα χρόνια. Ωραία, κλείνουμε το μεγάλο κεφάλαιο που ανοίξαμε, τονίζοντας ότι περιμένουμε το συντομότερο δυνατόν τις τοποθετήσεις του Χάρη Φωτίου, τη συνέντευξη τύπου. Αυτά τα ερωτήματα αρκετά που θέσαμε και σε αυτό το επεισόδιο θέλουμε να του τα υποβάλουμε. Και όλα στο φως. Να μιλήσει στην καρδιά του κάθε αποελίστα, να του πει αλήθειες, να αναλάβει τις δικές του προσωπικές ευθύνες, γιατί έχει και ο ίδιος τεράστιες προσωπικές ευθύνες, και ο άλλος ο αντιπρόεδρος, και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Είπε, είμαι μέρος του προβλήματος. Ωραία. Δεν είναι ώρα όμως τώρα. Έτσι. Τώρα είναι ώρα με ενότητα όσων μπορεί να βγάλουμε το ΑΠΟΕΛ που τα διέξοδα των κριτηρίων. Έτσι. Και έχουμε πολύ καιρό μετά που επιτέλους να καταφέρουμε, μακάρι να καταφέρουμε να περάσουμε το θέμα των κριτηρίων, διότι αν δεν τα περάσουμε, Γιώργο, να μην πούμε και στον κόσμο, στο επόμενο επεισόδιο ίσως μπορούμε και να πούμε, αλλά να είμαστε θετικοί, να πιστεύουμε ότι να τα περάσουμε τα κριτήρια. Δεν αρμόζει στο ΑΠΟΕΛ να μην περάσει τα κριτήρια και θα τα περάσει με τον ΑΒ τρόπο. Διότι αν δεν τα περάσουμε θα είναι καταστροφικό. Γιώργο, να σε διακόψω για λίγο για να ζητήσω από τους φίλους που μας παρακολουθούν να γίνουν μέλη, να εγγραφούν στο κανάλι μας Μόνο ΑΠΟΕΛ. Είναι πολύ σημαντικό για μας. Ως επίλογος δικός μου είναι η αισιοδοξία που μου προκάλεσε η παρουσία των εκπροσώπων των οργανωμένων οπαδών μας, του Πανελλήνιου Συνδέσμου Φιλάθλων ΑΠΟΕΛ, στο Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου μας. Είναι νέα παιδιά, ναι, τα οποία αγαπούν τον ΑΠΟΕΛ μας και δείχνουν διατεθειμένοι να δουλέψουν, να κάνουν θυσίες προκειμένου να βοηθήσουν την ομάδα μας να βρει ξανά την υγεία και την ευρωστία της. Έψαχνα τώρα στις σημειώσεις μου λίγο, αλλά το θυμούμαι.
για το κομμάτι που είπες των παιδιών των οργανωμένων που είναι στο σωματείο τώρα, στο Συμβούλιο του Σωματείου. Είπε ο Κυριάκος ο Ζιβανάρης ότι αναλαμβάνοντας τις δικές του ευθύνες, γιατί δεν παρέμβηκε προηγουμένως, που θα ήταν ίσως και καλύτερα τα πράγματα, αν επέμβαινε πιο νωρίς, είπε ότι εκτός του ότι δεν ήθελα να κάνω πρόβλημα και να δημιουργήσω πρόβλημα στον αποέλευση, ένας άλλος λόγος γιατί δεν ένιωθε και τόσο δυνατός όσο νιώθει τώρα με την παρουσία των παιδιών που είπες, και μαθαίνω και εγώ ότι πράγματι πρόκειται περί αξιολόγων παιδιών, μορφωμένων παιδιών, θετικών παιδιών, τα οποία πραγματικά βοηθούν, έχουν τις γνώσεις, εγνώρισες τους και εσύ Γιώργο από ό,τι ξέρω, και φαίνονται άνθρωποι μορφωμένοι και με καλή διάθεση να βοηθήσουν. Και είπε και ο ίδιος ο πρόεδρος, ο Ζιβανάρης, ότι τώρα που τους έχω τούτους, ένιωσα και εγώ έτσι απελευθερωμένος κατά κάποιον τρόπο και νιώθω και παραπάνω συμπαράσταση που τους οργανωμένους για να διεκδικήσω. Μια παράμετρος που τη βάλουμε κάτω και όφυλαν και αυτοί ίσως να αντιδρούσαν και πιο νωρίς. Σε αυτά τα νέα τα παιδιά στηρίζουμε πολλές ακριβώς από τις ελπίδες μας και γενικότερα το Οδηγικό Συμβούλιο του Σωματείου τους είδα και τις τοποθετήσεις τους είναι από... σοβαρά παιδιά. Ναι. Ακριβώς με αγάπη για την ομάδα, με σοβαρότητα, Ναι. με ικανότητες και πιστεύω ότι αν βοηθηθούν επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά την πίστη μου σε ένα πολύ δυνατό, ισχυρό σωματείο με 2.000 κανονικά μέλη και με 10.000 άλλα αργά μέλη. Και να βγει και μια νέα φουρνιά παραγόντων, νεαρών παραγόντων, η επόμενη φουρνιά καλών νεαρών παραγόντων. Πρέπει να στηριχτούμε στους νέους μας, στη νέα αντιγένεια. Με γνώση, με μόρφωση, με ήθος, με τιμιότητα. Ακριβώς. Και πάμε στο αγωνιστικό. Ήταν πολλά τα κακά και τα αρνητικά. Ίσως το πιο σοβαρό από όλα ήταν ο τραυματισμός του αρχηγού της ομάδας πριν συμπληρωθεί καν το πρώτο τέταρτο. Ο Κωνσταντίνος Λαΐφης σε μια προσπάθεια να στείλει την μπάλα στα δίχτυα με κεφαλιά τραυματίστηκε. Ευτυχώς δημιουργήθηκε ανησυχία, πήγε στο νοσοκομείο και ευτυχώς τα νέα μετά το MRI που έκανε είναι καθησυχαστικά. Μάλιστα υπάρχει και σοβαρή πιθανότητα να μπορέσει να αγωνιστεί και από τον επόμενο κιόλας αγώνα με τον Άριστο ΑΜ, αφού βέβαια φορέσει προστατευτική μάσκα. Ήταν διάσηση, διάγνωση και κάταγμα του πυρηνικού οστού. Κάταγμα, έσπασε τη μύτη ο αρχηγός. Το ότι αποχώρησε στο τέταρτο επηρέασε πάρα πολύ αρνητική την ομάδα, χωρίς να είναι δικαιολογία, Γιώργο, για την εικόνα που παρουσιάσαμε. Η δική μου άποψη είναι ότι δεν είμαστε τόσο σοβαροί όσο οι ανάγκες του συγκεκριμένου αγώνα απαιτούσαν. Η Ανόρθωση κέρδισε τον αγώνα γιατί έπαιξε με περισσότερο πάθος. Έδειξε να θέλει περισσότερη την νίκη και αυτό με πείραξε, με ενόχλησε. Να μην πω ότι με θύμωσε ειδικά η συμπεριφορά κάποιων παιχτών. Ναι, υπήρχε μια καλή προσπάθεια στο ξεκίνημα και πρέπει να επισημάνουμε και τα σοβαρά λάθη του διαιτητή που επηρεάσαν το τελικό αποτέλεσμα, γιατί δεν ξέρω που είδε το πρώτο πέναλτι που έχει δώσει, που ήταν ασφαλώς καθοριστική εκείνη η απόφαση. Καθώς το δεύτερο γκολ πήγε... Και η φάση με τον Λαΐφη, πρόλαβε ο Λαΐφης, έπαιξε την μπάλα, τον εκτύπησε ετεροχρονισμένα και εκεί ήταν πέναλτι. Και δεν ξέρω, επαρέμβηκε, είδε τη φάση το VAR, αλλά δεν επαρέμβηκε. Ναι, άμα δεις τη φάση καλά, πρόλαβε ο Λαΐφης, έπαιξε την μπάλα, γι' αυτό και πήγε κατεύθυνση προς το τέρμα και αποκρούστηκε στη γραμμή, ετεροχρονισμένα ο Φουρτάδο τον εκτύπησε. Προσπάθησα, Γιώργο, να σκεφτώ πώς μπορεί να σκέφτηκε ο ξένος που ήταν στο VAR και πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω το σκεπτικό, γιατί από εκείνη τη φάση προήλθε και ο σοβαρός τραυματισμός του Λαΐφη. Δηλαδή, πώς του έχει διαφύγει, πώς...
Τι ερμηνεία μπόρεσε να δώσει για να μην δοθεί εκεί πέναλτι για την ομάδα μας. Ναι, όσον αφορά την εμφάνιση, ένα γενικό σχόλιο. Να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ωραία, ναι. Λοιπόν, κατά την άποψή μου έγινε ένα σημαντικό λάθος όσον αφορά την παρουσία του προπονητή στον πάγκο στον εχθεσινό αγώνα. Το είπαμε στο προηγούμενο podcast, στο προηγούμενο επεισόδιο. Ναι, μιλήσαμε ότι θα έπρεπε να ήταν αυτονόητο για μας. Για να μην υπάρξει εφησυχασμός. Κοιτάξτε τι έγινε. Απουσία του κόσμου με τη δυναμική που δίνει. Έτσι. Δεν θεωρώ ήταν λαθασμένη η απόφαση γιατί με την έλλειψη του κόσμου δεν πάει να προσθέσεις και την έλλειψη του προπονητή από τον πάγκο, ο οποίος με την ενέργεια του, τις εντολές του, τις φωνές του, εκεί που δεν πάνε καλά τα πράγματα, θα είμαι κοντά στους παίκτες μου και θα τους ξυπνώ. Ήταν ένας καθοριστικός παράγοντας. Συν το ότι τραυματίστηκε ο Λαΐφης και επηρέασε κακά τα ψέματα και τη διάταξη της άμυνας, διότι η παρουσία του Ντέκενε δεν έχει καμιά σχέση με τον Λαΐφη και τις βοήθειες που δίνει ο Λαΐφης. Άρα τούτοι οι τρεις συλλόγοι επηρέασαν αρνητικότατα. Για μερικά δευτερόλεπτα θα σταθώ στον πρώτο, δηλαδή την απουσία του προπονητή. Τώρα είμαστε στο πλην 8 από την ΑΕΚ και στο πλην 6 από την τέταρτη Πάφο. Ακριβώς. Τώρα είναι τρομερά δύσκολο. Ακριβώς. Γι' αυτό λέμε και στην προηγούμενη εκπομπή, βλέπεις το αμέσως επόμενο παιχνίδι. Και η ανόρθωση ήταν πολλά ανεβασμένη των τελευταίων καιρών. Εγώ τους είδα. Είναι μια πολλά καλά οργανωμένη ομάδα. Ο προπονητής του Καμερονέζη έβαλε το στίγμα του σε την ομάδα. Ξέρει το υλικό του και βάσει του υλικού που έχει, έκαμε μια τέτοια ομάδα βάσει των δυνατοτήτων του συγκεκριμένου ρόστερ. Compact, συμπαγής, να παίξουμε καλή άμυνα και να βάλουμε τον κόρ θα το βάλουμε. Λοιπόν, όταν έχεις υπόψη στην άμυνα λειτουργήσαν με αυτοθυσία. Κατά την άποψη μου, επαναλαμβάνω, έπρεπε ο προπονητής να είναι στον πάγκο να δει τον επόμενο αγώνα, γιατί την προηγούμενη εκπομπή λέμε πόσο κοντά είμαστε στην έξοδο στην Ευρώπη μέσω πρωταθλήματος και σήμερα με τα δεδομένα τα σημερινά με 42 βαθμούς πήγαμε στην έκτη θέση, υπολοιπόμαστε πλέον από την τέταρτη θέση που οι προϋποθέσεις θα σου δώσει ευρωπαϊκό εισιτήριο 6 πόντους, αλλά είναι 7 ουσιαστικά πόντοι, γιατί από την Πάφο μπορεί η τέταρτη, χάσαμε και 2 φορές. Γιώργο, και με στενοχώρησε πάρα πολύ η έλλειψη σταθερότητας που παρατηρούμε στην ομάδα. Δεν γίνεται να κάνεις 2 βήματα μπροστά και έναν πίσω, δεν πας πουθενά. Ακριβώς. Αν θέλει να πάμε στο πρώτο ημίχρονο. Χάσαμε τους 7 αγώνες από τους 25 που δώσαμε. Χάσαμε εντός έδρας σε 13 μάτς στο ΓΑΣΥΠΗ και κερδίσαμε μόνο τα 6. Δηλαδή 6 νίκες, 3 ισοπαλίες, 4 ήττες. Εκεί που όταν φέρναμε ισοπαλία, όχι όταν χάναμε στο ΓΑΣΥΠΗ. Ήταν θέμα. Ήταν θέμα συζήτηση. Ήταν είδηση. Σήμερα όταν από τους 13 αγώνες κέρδισες τους 6 στο ΓΑΣΥΠΗ και έχασες τους 7 ή δεν τους κέρδισες, αντιλαμβάνεσαι που θα ήταν σήμερα το ΑΠΟΕΛ αν είχε ακόμη 2 νίκες. Λοιπόν, αλλά να μείνουμε λίγο στο παιχνίδι. Το πρώτο ημίχρονο του ΑΠΟΕΛ ήταν καλύτερο. Και φαίνεται και από τις τελικές που έκαναμε και τη δημιουργία των ευκαιριών κλπ. Δεν εντυπωσιάσαμε με την απόδοση μας, έτσι. Θα το πάρουμε λίγο στο πιο, να κάνουμε μια πιο γρήγορη ανάλυση. Ναι. Όμως, το τι έγινε στο πρώτο ημίχρονο ήταν έναν καλό ΑΠΟΕΛ, καλύτερο της ανόρθωσης, με μια ανόρθωση που όταν αμήνε τους σε ένα σχηματισμό, έναν 5-4-1, έγινε πολλά συμπαγής και τη δουλειά έξερε την καλά να την κάνει η ανόρθωση. Και έδωσε μας χώρο, έπαιζε χαμηλό μπλοκ και είχαμε δυσκολίες. Δημιουργήσαμε όμως τις ευκαιρίες, είχαμε την κατοχή και έβλεπες μια ομάδα που αν μια ομάδα θα έβαζε τον κόλ θα ήταν το ΑΠΟΕΛ. Λοιπόν, και μπαίνουμε ξανά να δούμε τώρα το δεύτερο ημίχρονο. Εκεί είναι σαν που να σβήσει ο διακόπτης. Μια ομάδα μέχρι το 75-80 να μην μπορέσει να κάνει άλλη τελική. Να μην μπορούμε να αντιδράσουμε
διότι η ανόρθωση στο δεύτερο ημίχρονο βγήκε λίγο πιο ψηλά και πίεσε μας πιο ψηλά και λίγο στον χώρο του κέντρου περισσότερο, να μην μπορεί να αντιδράσει, να μην μπορεί να βρει λύσεις στον ασφυκτικό pressing της ανόρθωσης και στη συμπαγότητα της και να λείπουν οι παίκτες, οι ηγέτες, ελείψη και του Λαΐφη. Μια άλλη παράμετρος να τη βάλουμε κάτω. Χάσαμε και τους παίκτες ηγέτες πέραν του Λαΐφη, Γιώργο. Λείπει ο Σταφυλίδης, μια σημαντική προσωπικότητα μες στην ομάδα. Ακριβώς, ναι. Την οποία εβάλαμε, πιθανόν αποδείχτηκε λάθος. Εβάλαμε τον να παίξει με τον Ομόνια 5 λεπτά και αποδείχτηκε εκ των υστέρων ότι ήταν ανέτοιμος και χάσαμε τον άλλον έναν μισή μήνα. Χάθηκε ο Πκέρος. Οι πιο σημαντικές προσωπικότητες του ΑΠΟΕΛ λείπουν. Και είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, και πάμε να το δούμε το τελευταίο 20 λεπτό. Δεν δημιουργήσαμε τίποτε μέχρι το 80. Αργήσαμε ίσως να κάνουμε και λίγο τις αλλαγές πιο νωρίς. Τι εννοώ. Εγώ πιστεύω να αφαιρέσεις το ίσως. Αργήσαμε να κάνουμε τις αλλαγές και διερωτώ μου γιατί. Γιατί η ομάδα δεν ήταν δημιουργική. Στο δεύτερο ημίχρονο με παραξένεψε η αγωνιστική μας συμπεριφορά. Και ο Τομάς. Γιατί αν συνεχίζαμε από εκεί που μείναμε στο πρώτο, ναι, θα ανατρέπαμε το παιχνίδι, θα κερδίζαμε το παιχνίδι. Και ο Τομάς και ο Μαντσίνη, όταν έχεις δεν του βγήκε του προπονητή που έβαλε τον. Άλλαξε ρόλους τον Αμπάνια και τον Τομάς. Έβαλε τον Αμπάνια στο κέντρο και τον Τομάς στα άκρα. Εντάξει, ξεκίνησε 4-3-3. Δεν μπορούμε να κάνουμε κριτική για την αρχική του εντεκάδα. Ήταν μια αναμενόμενη. Μιλώ για το τελευταίο 20 λεπτό, Γιώργο. Ναι. Όταν μια ομάδα αμήνεται με τη συμπαγότητα της ανόρθωσης και το σωστό αμυντικό πλάνο, με τους ρόλους τους, με το πάθος που είπες, πρέπει και εσύ να αντιπαρατάξεις άλλα όπλα. Πρώτα δεν είχαμε το γνωστό πάθος, το πράγμα το οποίο ετώνησε και ο βοηθός προπονητής. Ίσως θεωρούσαν ότι είναι ένα εύκολο παιχνίδι και θα το περάσουμε κλπ. Παίζουμε τώρα με τον ένα, το ξέρω εγώ στη βαθμολογία κλπ. Λοιπόν, δεύτερο, όταν παίζεις με κλειστές άμυνες, κυρίως που τα άκρα, πρέπει να έχεις παίκτες που να είναι πολλά καλοί στο ένας εναντίον ενός, που να είναι διεισδυτικοί, που να κάνουν αριθμητική υπεροχή. Τούτο το πράγμα ούτε ο Τόμας μπορεί να το κάνει, ούτε ο Μαντσίνη χτες το έκαμε. Και ούτε από τον κεντρικό το διάδρομο είχαμε τους παίκτες να πάνε να τριπλάρουν, να δημιουργήσουν χώρο, να κάνουμε σιούτ κλπ. Ευκάλαμε το δεύτερο ημίχρονο ουσιαστικά χωρίς φάση. Δεν έκαναμε φάσεις. Έπρεπε να γίνει κάποια αλλαγή αναδιάταξης με παίκτες περισσότερο γρήγορους, με εξτρέμ, αφού δεν είναι οι δύο συγκεκριμένοι, δεν έβγαιναν. Και είχαμε και πολλές λαθασμένες επιλογές στο επιθετικό τρίτο. Ακόμα και τα φάουλς μας, και τα κόρνερ μας κλπ. Οι σέντρες μας ήταν άστοχες. Και τούτο το πράγμα είχαμε τη ζωή της ανόρθωσης πιο εύκολη. Και χαρακτηριστικό παράδειγμα του πάθους που έπαιξε η ανόρθωση σε σχέση με τους δικούς μας τους παίκτες. Θυμάστε ένα σιούτ που κάναμε, δύο σιούτ που κάναμε μπόξο από την περιοχή τα τελευταία λεπτά. Πέφταν με αυτοθυσία, με τάκλιν για να αποκρούσουν. Το εθέλαν περισσότερο. 4 περιπτώσεις αυτό το πράγμα. Ήταν μια κάκιστη παρέθεση, η οποία μας επήρε πίσω. Αν θέλουμε να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε κάτι καλύτερο στη συνέχεια που έρχεται, πρέπει πρώτον να σταθεροποιήσουμε την απόδοση μας. Πρέπει οι παίκτες μας να καταλάβουν ότι δεν διαλέγουμε παιχνίδια. Όλα τα παιχνίδια είναι τα ίδια, είτε παίζουμε τον πρώτον, είτε παίζουμε τον έβδομο, είτε με τον ένατο. Και επίσης να καταλάβουμε και τη σημασία του κόσμου και τη δυναμική που δίνει στην ομάδα, να αποφεύγουμε να κάνουμε τέτοιες ενέργειες που να τιμωρείται η έδρα μας. Και φάνηκε και χτες πόσο απουσίαζε η δυναμική της κερκίδας. Γιώργο, πρωτού προχωρήσεις, να ευχαριστήσω το χορηγό μας Σοφρονίου Electronics και να δούμε ένα μικρό βίντεο. Σοφρονίου Electronics, αντιπρόσωποι των κλιματιστικών μύτια. Κλιματιστικά μύτια, πρώτα σε πωλήσεις παγκοσμίως. Πρώτα και στην Κύπρο με το εκπληκτικό ποσοστό του 53%. Κλιματιστικά μύτια. Θα έλεγα ότι είναι επιτακτική ανάγκη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θέσω έτσι κάπως πιο ήπια, να κερδίσει η ομάδα μας ευρωπαϊκό εισιτήριο. Δεν είναι μόνο το γόητρο, η έγκλη, το ότι ο ΑΠΟΕΛ που μας συνείδησε σε τόσο μεγάλες επιτυχίες στην Ευρώπη
να συμμετάσχει στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Είναι και το οικονομικό κινήτρο, το ΔΕΛΕΑΡ, που για την ομάδα μας στην κατάσταση που βρίσκεται είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δυστυχώς, με την εικόνα που παρουσιάζει η ομάδα, είναι αμυδρές οι ελπίδες, κατά την άποψή μου, να πάρουμε ευρωπαϊκό εισιτήριο κατακτώντας μια από τις τρεις πρώτες θέσεις. Ή την τέταρτη προϋποθέση. Ή την τέταρτη προϋποθέσεις. Αλλά θεωρώ ότι ναι, υπάρχει ο κορμός, υπάρχει η δυνατότητα και με την στήριξη της μεγάλης δύναμης που ονομάζεται οπαδί του από Κόσμος, να καταφέρουμε να κατακτήσουμε τον κύπελλο. Εκεί θα πρέπει να επικεντρωθούμε, αλλά όσον αφορά την παρουσία μας στο πρωτάθλημα, πρέπει να παλέψουμε μέχρι την τελευταία όμως της τελικής φάσης για το στόχο να πάρουμε εισιτήριο κατακτώντας μια από τις πρώτες θέσεις. Αν δεν τα καταφέρουμε εκεί, τουλάχιστον θα κρατήσουμε την ομάδα μας ανταγωνιστική για τους αγώνες που θα δώσει τους κρίσιμους, 2 στην ημιτελική φάση και τον τελικό, για να κατακτήσει τρόπαιο και να υλοποιήσει τον βασικό στόχο της χρονιάς. Ήμουν έτοιμος να σε ρωτήσω τι θα πρέπει να κάνει η ομάδα σε αυτό το διάστημα και μόλις έχεις απαντήσει, μπορείς όμως να κάνεις μια τελευταία τοποθέτηση. Με κάλυψες πλήρως με την ανάλυση που έκαμε το πώς πρέπει να παρουσιαστεί η ομάδα μέχρι τους αγώνες του κυπέλλου μέσω του πρωταθλήματος. Πριν να πάμε όμως εγώ, να κάνουμε έτσι ένα μικρό σχολιασμό για τον Ντέκενεκ. Που και για το παιχνίδι του χτεσινό. Εξεφεύγουμε λίγο. Ναι, είναι πολύ σημαντικό όμως. Πάρα πολύ σημαντικό. Είπα και στην προηγούμενη εκπομπή, όταν έκαμε το πέναλτι, το προηγούμενο με απρόσεκτο παίξιμο, ο Ρώσα, στη Λεμεσό με την ΑΕΛ. Εκτές, ο τρόπος που ενεργεί τούτος ο παίκτης, ο οποίος δυστυχώς δείχνει ότι δεν μπορεί επί του παρόντος, τουλάχιστον όπως το βλέπουμε, πρώτα είναι αργός, δεν έχει τις ταχύτητες για να μπορέσει να παίξει στον το επίπεδο που λέγεται από ελ. Και δεν γίνεται, απαγορεύεται, είναι κανόνα στο ποδόσφαιρο να πέφτει τάκλι μέσα στην περιοχή. Εκεί, στη φάση του πρώτου πέναλτι, που το κέρδισε περισσότερο, λέω, ο Σένσι, μπορούσε κάλλιστα να σταθεί στα πόδια του, να τον κλείσει, γιατί είχε και άλλους παίκτες δίπλα και τερματοφύλακα. Αυτό είναι ένα πράγμα προς αποφυγή. Δίνουμε άτσαλα, χωρίς έτσι μια περισκεψία, πέναλτι και δώσαμε πάρα πολλά. Γιώργο, και διερωτούμε γιατί δεν έβαλε τον Γιαννάκου. Εξάλλου θα πληρώσουμε ή τον Αντωνίου. Τον Ευαγόρα, ο οποίος είναι και έμπειρος και πιο γρήγορος και έναν παιδί το οποίο μπορεί να κερδίσει από αυτό. Πόσες φορές τους δόθηκε ευκαιρία, κυρίως του Ευαγόρα Αντωνίου, ανταποκρίθηκε με επιτυχία. Πληρώσαμε και πρόστιμο. Είμαστε στην κατάσταση να πληρώνουμε πρόστιμο. Έχουμε την πολυτέλεια. Γιατί είχαμε μόνο έναν Κύπριο. Θεωρώ δεδομένον τώρα που είδε τον Ντέκενεκ και σε πιο δύσκολους αγώνες ότι να δώσει την ευκαιρία, διότι ο Ευαγόρας Αντωνίου όχι μόνο δεν υστερεί, είναι καλύτερος στον Ντέκενεκ. Λοιπόν, και να πάμε και λίγο στο θεσμό του κυπέλλου που είπες, Γιώργο, το καλό το εισιτήριο είναι το ευρωπαϊκό το εισιτήριο, εκείνον το καλό είναι με την κατάκτηση του κυπέλλου. Και τούτον γιατί σου δίνει 2 ευκαιρίες για να διεκδικήσεις είσοδο σε όμιλο. Διότι είπαμε ξανά ότι είναι σημαντικό να βγούμε μόνο στην Ευρώπη. Σημαντικό είναι να μπούμε σε ομίλους. Και για να μπούμε σε ομίλους που να φέρουν και τα λεφτά, πρέπει το στόχο τούτον να τον διεκδικήσουμε μέχρι τέλους. Κλείνοντας, Γιώργο, θα δώσω ένα παράδειγμα, έναν πρότυπο συλλόγου που μπορούμε να το ακολουθήσουμε. Μάλιστα έχει και τα χρώματα. Κάτι διέβαζες την ώρα που μιλούσαν, ναι. Είναι η Bondo Klim, η μεγάλη έκπληξη. Της Νορβηγίας. Ναι, η νορβηγική και του φετινού Champions League, γιατί τα τελευταία χρόνια έκανε θαύματα. Έβγαλε την Ίντερ, ομαδάρα, σκοράρει με πολύ μεγάλη ευκολία και συχνότητα. Έχει 19 από τους 27 παίχτες στο δυναμικό της είναι Νορβηγοί. Ενίσχυσε το τοπικό στοιχείο. Το γήπεδο της είναι 8, η χωρητικότητα του είναι
8.500, ούτε 8.500, 8.270 θέσεις. Στην Πόντο Κλιμπ, Γιώργο, δεν υπάρχουν δισεκατομμυριούχοι, δεν υπάρχουν επενδυτές, αραβικά κεφάλαια. Υπάρχει μόνο και περισσεύει το πάθος, η αγάπη του κόσμου για το σύλλογο. Αυτά τα στοιχεία υπάρχουν και με το παραπάνω και στον κόσμο του ΑΠΟΕΛ μας. Γιατί για όλους εμάς ο ΑΠΟΕΛ είναι ένα φαινόμενο. Ένα φαινόμενο που ομορφαίνει και συγκλονίζει τη ζωή μας. Θα λειτουργήσουμε τώρα και στα δύσκολα για να βοηθήσουμε την ομάδα μας, τον σύλλογο μας, τον αγαπημένο μας σύλλογο, να ξεπεράσει τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Είναι πολύ σημαντικό να περάσουμε, έτσι κλείνοντας, να στείλω αυτό το μήνυμα, τα κριτήρια Μαρτίου, γιατί αν δεν τα περάσουμε, οι συνέπειες θα είναι πολύ βαριές. Οι ποινές θα είναι αμήλικτες. Ναι. Ενώ μιλούσε για την Πόντο Κλιμπ, να πούμε ότι η Πόντο Κλιμπ είναι το αντίστοιχο ΑΠΟΕΛ, η ομάδα μας, πριν κάποια χρόνια, θυμάσαι, που κάναμε την πορεία στο Champions League. Ήταν η επέτειος προχθές. Ακριβώς. Η σημερινή Πόντο Κλιμπ είναι το ΑΠΟΕΛ πριν κάποια χρόνια που μεσορανούσε, γιατί είχαμε έτσι και μια καλή ομάδα, μια καλή οργάνωση, ήταν στο ξεκίνημα πριν να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα εγκληματικά λάθη που κάναμε στην πορεία. Ωραία. Ως κλείσιμο να πω ότι στα 100 χρόνια ο ΑΠΟΕΛ μας έγινε θρύλος. Εμείς θέλουμε και περιμένουμε ότι τα επόμενα 100 χρόνια που θα μπει ο ΑΠΟΕΛ μας θα είναι ακόμα καλύτερα και θα έρθουν νέοι άθλοι, νέα θαύματα. Το πιστεύουμε γιατί ο ΑΠΟΕΛ είναι πάνω απ' όλα ο κόσμος του και τα ιδανικά, οι αξίες που εκφράζει αυτός ο σύλλογος. Μόνο ΑΠΟΕΛ.